Λοιπόν, γεια σας, καλησπέρα. Λοιπόν, παιδάκια, στην Ελλάδα, τι γίνεται, πάνε και σκοτώνει ο ένας τον άλλον. Και δεν φτάνει που έχουμε τα δικά μας. Πάμε και στο εξωτερικό να παίρνουμε ειδήσεις. Με νεκρούς, ξέρω εγώ, ή σκοτωμούς. Άμα θες νεκρούς δημοσιογράφοι και όλοι οι δημοσιογράφοι να πάνε να δεις στην Αφρική που πεθαίνουν και τα παιδάκια και αυτοί νεκροί είναι, αλλά δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έτσι δεν είναι? Κοίτα, τελευταία κάτι έχω πάθει. Δεν μπορώ να το μαζέψω το στόμα μου. Είναι ειλικρινή, είναι βλακεία, άλλοι θεωρούν. Αλλά με τα ψέματα δεν μπορώ, δεν το έχω ρε φίλε. Θέλει όριο και δεν το έχω. Δεν το έχω ρε φίλε, δεν το έχω. Εκεί πάντως γίνεται, δηλαδή ψοφάνε να βλέπουν θανάτους, να βλέπουν σκοτωμούς και σκοτώνουν γυναίκα γυναικοκτονία, σκοτώνεις άντρα φόνος και αυτά. Δηλαδή τόσα παιδάκια, τόσο κόσμος, τόσα ατυχήματα παγκοσμίως γίνεται και βάζετε ό,τι σας συμφέρει, ό,τι σας συμφέρει. Άμα θες θανάτους, πήγαινε στην Αφρική να δεις που τα τρώνε οι μύγες και αυτά τα κακόμοιρα και αυτοί άνθρωποι είναι. Και σκυλιά και γατιά και όλα. Βέβαια εδώ πέρα θα πέσουν, άμα κάνεις κάτι σε σκυλάκι, θα πέσουν οι συγκεκριμένοι. Αλλά αφήνετε, δεν παίρνετε ένα παιδάκι απ' έξω, μερικοί παίρνουνε και μπράβο τους και μαζί τους. Εγώ για δικό του καλό του παιδιού, άμα μπορέσω να παίρνα, θα παίρνα. Πιστέψτε με, θα παίρνα. Αλλά μόνο για δικό του καλό. Εγώ αυτό τώρα θα τα ανεβάσω στο YouTube. Σήμερα ήταν και είναι ακόμα τώρα, είναι για Παρασκευή αύριο και γίνεται χαμός κάτω Χαλκίδα και το γιορτάζουν και με πυροτεχνήματα και με αυτά και στην Αγία εγώ τα έχω πει. Ένα κεράκι γιορτάζει αύριο Παρασκευές, Παρασκευάδες, χρόνια πολλά και στην Χαλκίδα είναι και η Μαρία Καριστιανού σήμερα. Όποιος θέλει πάει. Εγώ δεν μπόρεσα να πάω γιατί δουλεύω. Σκέτο. Δουλεύω. Αυτό. Παιδιά, δεν ξέρω. Αυτός είμαι. Πώς μπορώ να τα μαζέψω, δεν μπορώ. Το ξέρω, το βλέπω ρε φίλε. Το βλέπω το ρημάδι. Κολόγεροι και τα χαπάκια εδώ και τα παπ. Αλλά αυτό που λέω και βλέπετε είναι αληθινό. Δεν μπορώ να δω. Εντάξει, να μου πεις όλη αλήθεια λένε, οπότε όλη αλήθεια. Εγώ θα τα ανεβάσω αυτό, όποιος το δει. Δεν θέλω κάτι σχόλια και αυτά. Σκέφτομαι να το κάνω πιο συχνά σε ρόλο εκπομπής, έτσι χωρίς να χρειάζεται να με βλέπετε κιόλας, να ακούτε μόνο τη φωνή μου, σας αρέσει δεν σας αρέσει. Πάντως να πάτε κάτω στη Χαλκίδα, γίνεται χαμός, δίνουν και καταλαβαίνει, γιατί είναι το πανηγύρι που έλεγα, τέλος πάντων δεν πειράζει. Ότι αυτά έχουμε φτιάξει, αυτά είναι η Ελλάδα του παλιά και σήμερα και όλα. Αλλά αφήστε τα παιδιά να πάνε μπροστά. Δηλαδή αυτό θα το λέγα χρόνια. Αλλά έχει στην Αφρική πολλά παιδιά, άμα θέλουν δημοσιογράφοι, να βάλουν, όχι παίρνουν από το Γερμανία, οτιδήποτε θανάτους για να τους δείξουν. Γιατί Αμερική δεν έχουμε τα δικά μας, θα πάρουμε και απ' έξω. Ευρώπη. Θες θανάτους, πήγαινε στην Αφρική μια βόλτα. Πηγαίνετε. Αλλά δεν βγαίνει το πρόγραμμα. Πώς θα βγει το πρόγραμμα στην τηλεόραση, τι θα βάλουμε, τι θα δώσει, τι θα σκάσει.
τα λεφτά. Πάρε και εκεί, πάρε και εσύ, και πάρ τα μαύρα σου, πάρ τα άσπρα σου. Πώς μας έχετε κάνει ρε φίλε. Τέλος πάντων, την καλή νύχτα μου, και θα το κάνω, θα το καθιερώσω. Θα το καθιερώσω, να είστε σίγουροι. Και θέλω να κάνω εκπομπή, βέβαια δεν ξέρω να βάζω τραγούδια, δεν ξέρω, οτιδήποτε, έτσι να μιλάω θα το κάνω. Να μιλάμε και εσείς άμα θέλετε, δεν ξέρω πώς θα γίνεται, δεν μπορώ να το κάνω live, σιγά σιγά όλα. Δεν με πήραν ούτε τα χρόνια, να έχετε υγεία όλοι, την καληνύχτα μου, και εγώ να έχω υγεία και όλοι.